πάμε σε μια δομή που την αγαπάμε ιδιαίτερα και αξίζει τη στήριξη όλων μας. Και πού αναφέρομαι? Αναφέρομαι στο Μουσικό Σχολείο Ρεθύμνου, καθώς υπήρξε μια σύμπραξη, μια συνεργασία του Μουσικού Σχολείου με την Εθνική Λυρική Σκηνή στο πλαίσιο, προσέξτε, Εθνική Λυρική Σκηνή σε Σχολείο της Κρήτης, στο πλαίσιο ενός προγράμματος, το οποίο βέβαια πρόγραμμα περιλαμβάνει και τη συμμετοχή 85 σχολείων συνολικά από όλη την Ελλάδα. Θέλω να πάμε στον κύριο Σπυρίδωνα Ραφτάκη, ο οποίος είναι διευθυντής του Μουσικού Σχολείου, βέβαια και μουσικός. Την καλησπέρα μας, πώς είστε? Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα στο κρατές σας. Ευχαριστούμε πολύ για την αγάπη σας, για το σχολείο μας. Υπάρχει αγάπη από εσάς, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι να τη δώσουμε πάλι πίσω και να την ανταλλάξουμε. Λοιπόν, για πείτε μας λίγο, μια ξεχωριστή και πρωτόγνωρη εμπειρία βίωσαν οι μαθητές σας, με επίκεντρο τι? Σίγουρα. Η Εθνική Λυρική Σκηνή είχε ένα πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται σε 85 σχολεία πανελλαδικά, με την ονομασία «Η όπερα διδαστικά στα σχολεία» και με παρουσίαση του έργου του Κορνίλιου Σελαμψή «Η ωραία Ελένη» του Όπεμπαγκ. Βασίζεται στο μύθο της ωραίας Ελένη, στο γνωστό μύθο με τον Τροϊκό πόλεμο. Σε αυτή λοιπόν το πρόγραμμα δηλώσαμε συμμετοχή και είχαμε τη χαρά να μας επιλέξουν, γιατί ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία, γιατί τα παιδιά συμμετείχαν στην προετοιμασία της παράστασης, συμμετέχοντας σε εργαστήρια που δημιουργούσαν κουστούμια, δραδιαστικά σκηνικά και φυσικά και με φυσική παρουσία με τη χοροδία του σχολείου. Αυτό έγινε την παραμονή την Πέμπτη στο σχολείο μας και ελείψη χώρου, κατάλληλου, κατάλληλης υποδομής στο σχολείο, η παρουσίαση της όπερας πραγματοποιήθηκε στο αμφιθέατρο του ΕΛΜΕΠΑ, στο Ηράκλειο, όπου τα παιδιά παρακολούθησαν την όπερα, το σύνολο του σχολείου, αλλά συμμετείχαν και ζωντανά διαζώσεις κατά την ώρα της παράστασης. Αυτό ήταν δηλαδή και το σημείο το κομβικό και το οποίο έδωσε την ευκαιρία τα παιδιά να γνωρίσουν την όπερα μέσα από ένα έργο το οποίο ήταν πάρα πολύ δροσερό, ανάλαφρο, νεανικό, το οποίο μπορούσαν να το προσεγγίσουν πάρα πολύ εύκολα και να συμμετέχουν και να το παρακολουθήσουν. Τι σημαίνει πρακτικά και στο εσωτερικό τους και για το εσωτερικό τους αυτή η επαφή μαθητών γυμνασίου, λυκείου, να ανοίξουμε λίγο τη βεντάλια της συζήτησης, με την όπερα και με αυτά τα ακούσματα, με αυτά τα βιώματα? Κοιτάξτε, η όπερα είναι ένα δύσκολο είδος μουσικής. Είναι εύκολο για έναν έφηβο να την αντιληφθεί? Σημασία έχει το πώς θα το παρουσιάσει κάποιος για να μπορέσει να το κάνει πιο προσιτό. Και το συγκεκριμένο έργο ήταν πάρα πολύ προσιτό για τα παιδιά και λόγω του χαρακτήρα τους, λόγω ήταν μια γνωστή ιστορία, αλλά και τον τρόπο που ήταν η φρεσκάδα, η πρόζα των μουσικών, των τραγουδιστών, τους ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, τους προκάλεσε το ενδιαφέρον και μπορώ να πω ότι επί μία μισή ώρα περίπου τα παιδιά το απόλυψαν πάρα πολύ. Μάλιστα. Τι σας είπαν στις συζητήσεις σας, στον απόϊχο της εκδήλωσης και της δράσης? Όσον αφορά τους μαθητές, ήταν ένα είδος μουσικής και μια παράσταση η οποία σίγουρα θα τους μείνει εντυπωμένη. Ήταν ίσως για πάρα πολλά παιδιά, αν όχι για όλα, η πρώτη φορά που είχαν επαφή με την όπερα. Αλλά οφείλω να πω και επιτρέψτε μου να το πω κιόλας, λάβαμε συγχαρητήρια από τους συντελεστές και τους παιδαγωγούς της Λυρικής Σκηνής για τη συμμετοχή των παιδιών μας, οι οποίοι είχαν προετοιμαστεί πάρα πολύ καλά τις προηγούμενες μέρες με τη βοήθεια συναδέλφων στο σχολείο. Είχε προηγηθεί μια συνεργασία με τους παιδαγωγούς και μια προετοιμασία. Τα παιδιά ανταποκρίθηκαν πάρα πολύ και βοήθησαν πάρα πολύ στο να υπάρξει πάρα πολύ όμορφο κλίμα κατά την ώρα της παράστασης. Και βέβαια μιλάμε για συμμετοχή, μια συμμετοχή ενός σχολείου της Κρήτης σε ένα πρόγραμμα το οποίο συμπεριλαμβάνει, όπως είπαμε στον πρόλογό μας, 85 σχολεία πανελλαδικά της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Ήταν και το σχολείο επιτρέψτε να σας πω ότι σε άλλη μέρα, γιατί για κάθε σχολείο που έχει διαφορετική παράσταση, συμμετείχε και το Μουσικό Σχολείο του Ηρακλείου. Μουσικά σχολεία της Κρήτης. Θέλω να μας πείτε όμως ότι για να συμμετέχετε σημαίνει ότι κάποιοι το προσπάθησαν, κάποιοι το κυνήγησαν, έτσι δεν είναι? Κάποιοι εκπαιδευτικοί από πίσω έδωσαν το σύνθημα και λέμε πάμε να συμμετέχουμε όλοι μαζί.
Το Μουσικό Σχολείο Ρεθύμνου προσπαθεί με κάθε τρόπο να αξιοποιήσει κάθε ευκαιρία που του δίνεται. Πέρσι είχαμε την ευκαιρία και την τιμή να φιλοξενηθούμε από τον κύριο Κουμεντάκη, ο οποίος είναι ρεθυμνιώτης και είναι ο διευθυντής της Λυρικής Σκηνής, να μας φιλοξενήσει στον χώρο της Λυρικής. Να παρακολουθήσουμε πρόβα της Λυρικής πέρσι και ήταν η αρχή το να υπάρχει μια καινούργια συνεργασία μεταξύ του σχολείου και της Λυρικής Σκηνής, ώστε ό,τι πρόγραμμα υπάρχει να μπορούμε να γίνουμε και εμείς αποδέκτες του. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Ξέρετε ότι θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γνωρίζω τις πρωτοβουλίες σας. Στη διάθεσή σας. Να είστε καλά.